Λοιπόν, να ξεκινήσω με μερικές αλήθειες. Σε προηγούμενο συνέδριο της ΚΕΔΕ, που είχαμε πει ότι μειωθήκανε κατά 60% οι χρηματοδοτήσεις των Δήμων, πώς νομίζετε ότι κάποιοι τα βγάζουμε πέρα? Λες να είμαστε ο Χριστός που να γεννά ψωμιά ή να ευλογεί κανένα καλάθι και να παρουσιάζονται λεφτά? Λοιπόν, εγώ έκανα μια συνειδητή επιλογή μαζί με τους συνεργάτες μου κάτω, την οποία πλέον εδώ που φτάσαμε δεν έχω κανένα πρόβλημα με όλη την ευθύνη αυτής της επιλογής να την πω δημόσια, και θα σας την πω και εσάς, διότι εδώ που μας φτάνουνε πλέον πρέπει να υπάρξει έκρηξη, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Λοιπόν, εγώ εδώ και ένα χρόνο λειτουργώ διπλό ταμείο. Ένα άσπρο, ένα μαύρο. Ακούστε με προσεκτικά. Δεν νιώθω, ούτε είμαι παράνομος, είμαι ο πιο διαφανής που υπάρχει. Ο οποιοσδήποτε θέλει μπορεί να έρθει και να το δει αυτό το ταμείο, και τα έσοδά του και τα έξοδά του, και αυτός είναι ο τρόπος που έχω κρατήσει μια κοινωνία όρθια. Διότι όταν πριν από 2 χρόνια έπαιρνα 42.000 ευρώ το μήνα και τώρα παίρνω 20 για ΚΑΠ, πού θα βρεθούν τα υπόλοιπα? Πώς θα μαζέψουμε σκουπίδια? Πώς θα καθαρίσουμε τις παραλίες? Πώς θα λειτουργήσουμε το δημοτικό ιατρείο? Πώς θα λειτουργήσουμε το δημοτικό φουσκωτό ασθενοφόρο που είμαστε ο μόνος δήμος στην Ελλάδα? Πώς θα αναπτύξουμε κάποιες πολιτιστικές εκδηλώσεις το καλοκαίρι και να δείξουμε την ομορφιά του τόπου μας για να έρθουν κάποιοι επισκέπτες? Πώς θα τον δούνε καθαρό κτλ. Λοιπόν, εγώ καλύπτω 23 θέσεις εργασίας με αυτόν τον τρόπο, από τα έσοδα 3 δραστηριοτήτων που τις 2 τις διαμόρφωσα εγώ, την άλλη τη βρήκα και την ανέπτυξα, ένα φαράγγι, ένα φρούριο και το πάρκινγκ της χώρας Φακίων, και με αυτό λειτουργώ. Όμως, άλλο το θυσία, άλλο το ολοκαύτωμα, όπως έχω ξαναπεί. Εδώ που φτάνουμε, καταλάβετε το πλέον όλοι, και εγώ καταλαβαίνω πολλούς συναδέλφους, οι οποίοι εκλέχτηκαν με την υποστήριξη των πρώην 2 μεγάλων κομμάτων. Δεν μπορούν και οι ίδιοι να πιστέψουν ότι τα κόμματά τους κάνουν πλέον αυτή την επιλογή. Την επιλογή της κοινωνικής καταστροφής. Ξεκινώντας από την ΕΡΤ, προχωρώντας τους δημοτικούς υπαλλήλους, προχωρώντας το δεύτερο κύμα το Σεπτέμβρη και τον Οκτώβρη, εδώ πλέον μιλάμε για μια κοινωνική έρημο. Καταλάβετε το. Αυτό δεν θέλει απάντηση με το σεις και με το σας. Θα βγάλουμε ένα ψήφισμα, θα τους πούμε 2 κουβέντες, θα συναντήσουμε τον Σαμαρά. Έλα και το συνάντησε τον Σαμαρά. Παρακάτω. Αφού έχει πάρει εντολές. Βγαίνει και παραμένει εκεί που είναι, επειδή έχει αποδεχτεί όλο το σχέδιο που του έχει επιβάλει η Μέρκελ. Αυτό το σχέδιο όμως, εμείς το Σεπτέμβρη δεν θα μπορούμε να λειτουργήσουμε τίποτα. Γιατί τρώγοντας έχετε η όρεξη. Αν δεχτούμε αυτές... Και δεν είναι το πρόβλημα μόνο με τη δημοτική αστυνομία ή μόνο με τους σχολικούς φύλακες, που εγώ δεν έχω τέτοιο πράγμα. Δεν έχω τέτοιο πράγμα. Έτσι. Όμως είναι αυτό που έρχεται για όλους τους Δήμους. Αν εσείς αποδέχεστε το μέλλον ενός φτωχού συγγενή, στον οποίο θα του κάτσουν και ένα επίτροπο από πάνω, που θα του διορθώνει τον προϋπολογισμό, θα του λέει τι να κόβει, τι να μην κόβει, τι να κάνει, τι ανάπλαση να κάνει ή να μην κάνει, τι να πληρώνει ή τι να μην πληρώνει, τότε γιατί μας ψήφισαν αυτοί που μας ψήφισαν? Για να κάνουμε τη μαριονέτα της κεντρικής εξουσίας που επέλεξε αυτό το δρόμο της κοινωνικής καταστροφής? Κοιτάξτε, τελειώνω, Πρόεδρε. Το success story του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βενιζέλου είναι το disaster story της ελληνικής κοινωνίας. Και εμείς, σαν το δεύτερο θεσμό που εκλέγεται με καθολική ψηφοφορία, σήμερα κρινόμαστε όλοι. Θα συνεχίσουμε να βαστάμε φανάρι σε αυτό το πράγμα ή θα πούμε ένα όχι? Αυτό το δίλημμα. Έτσι. Την πρώτη φορά που γνώρισα τον κύριο Κιμίση, σε ένα πρώτο συνέδριο της ΚΕΔΕ, μας είχε επιπλήξει, γιατί τότε αντιδρούσαμε στο πρώτο μνημόνιο του Γιωργάκη, που είχε περάσει ότι έλα μωρέ 5 μήνες και πάλι θα ξαναφάμε. Φάτα τώρα, εδώ που φτάσαμε. Φάτα εδώ που φτάσαμε σήμερα. Άρα κάντε την επιλογή. Αυτό που εκφράζεται αυτή τη στιγμή και που έχετε εκλεγεί δεν αντανακλά αυτό που συμβαίνει από κάτω. Έχουν αλλάξει κοινωνικοί και πολιτικοί σχετισμοί. Ή θα αντιστοιχηθείτε σε αυτό, ή θα σας γράψει ιστορία όχι με χρυσά, αλλά με ολόμαυρα γράμματα. Λοιπόν, η πολιτική, τελειώνω στην πρόταση.
Δεν με νοιάζουν τα πλαίσια. Με νοιάζει η πολιτική απόφαση και η μορφή που αντανακλά και τη διάθεση για σύγκρουση ή όχι. Το μόνο 3 μέρες κινητοποίηση. Εξαίρεση βρεφονιπιακή, οδικές αρτηρίες, παπάρια και δεν συμμαζεύεται. Είναι άλλο το ζουμί. Λοιπόν, εμείς αρνούμαστε ως δήμαρχοι και ως τοπική αυτοδιοίκηση να συνενέσουμε σε αυτή την πορεία κοινωνικής καταστροφής. Γι' αυτό ολονών μας οι παραιτήσεις, και ας μην είναι ολονών, δεν τη γράφουν πάντα όλη την ιστορία, τη γράφουν κάποιοι που το αποφασίζουν. Αν το αποφασίσουμε 100-100, 150-150, 50-50, αλλά να τα αποφασίσουμε. Και θα έρθουν και οι υπόλοιποι. Θα σου πω εγώ τι θα κάνουν οι υπόλοιποι. Οι παραιτήσεις μας στη διάθεσή σας και αυτό είναι το διαπραγματευτικό ατού. Αν κάνουμε πίσω σε αυτό, το Σεπτέμβρη δεν θα έχουμε μούτρα να βγούμε στις κοινωνίες μας. Και αυτό θα πυροδοτήσει και πολιτικές εξελίξεις γενικότερες. Ευχαριστώ πολύ.